Αν είσαι ποδοσφαιριστής ή ποδοσφαιρίστρια, το βίντεο για σένα. Άκου το μέχρι το τέλος. Τέλειωσε το πρωτάθλημα. Κάποιοι πετύχετε πράγματα, κάποιοι δεν πετύχετε τόσα πράγματα, κάποιοι απογοητευτήκατε και κάποιοι είσαστε ενθουσιασμένοι με αυτοεπίθεση γιατί καταφέρετε πράγματα. Και όμως η σημασία είναι ότι η ζωή συνεχίζεται και τα συναισθήματα πρέπει να ισορροπήσουν και στην αποτυχία και στην επιτυχία. Έτσι, το είναι το ντοπαμίνι της επιτυχίας. Πρέπει να ξέρετε ότι είναι μια ψεύτικη ορμόνη η οποία μπορεί να κάνει τον εγκέφαλο σας να νομίζει ότι είστε θεοί. Γι' αυτό ισορροπήστε τα, γιατί ξεκινάει η επόμενη μέρα. Και η επόμενη μέρα είναι να κάνεις τις μικρές σου διακοπές, τον απολογισμό σου, το τι μπορείς να βελτιωθείς, αλλά το πιο σημαντικό είναι την ώρα της προετοιμασίας, που να αρκέψεις να πηγαίνεις στους γυμναστές, στα γυμναστήρια και να αρκέψεις να βγάλεις τις selfies σου, τα βίντεο σου, να δείχνεις στον κόσμο το πόσο σκληρή δουλειά και να γράφετε hard work και μαλακίες στο τετράγωνο. Πρέπει να ξέρεις ότι πρέπει να δουλέψεις τον εαυτό σου σε πνευματικό κομμάτι. Να δουλέψεις τη στιγμή της αποτυχίας. Γιατί μια σεζόν ξεκινά και μπορεί να ξεκινήσει με τους καλύτερους ιονούς αλλά και τους χειρότερους. Όμως, σαν πάει καλά, η ζωή φέρνει τα πάνω κάτω και μπορεί να έρθει μια αποτυχία. Την ώρα της αποτυχίας, και αμέ πρέπει να φανείς δυνατός, όχι να τα παραιτήσεις. Δεν ασχολούμαι. Όπως κάνουν οι παραπάνω ποδοσφαιριστές, γιατί φαίνονται στα αποτελέσματα. Μόνο λίγοι κάνουν καριέρα μεγάλη. Και εκεί που κάνουν καριέρα μεγάλη είναι γιατί εμείναν την ώρα της δυσκολίας και βγήκαν πιο δυνατοί. Γι' αυτό, όχι μέσω της σεζόν, μήνυμα του ή Χρήστο, έχω πρόβλημα. Τέλος, έγινε. Πρέπει να δουλέψεις πατωρά πνευματικά, νοητικά. Γιατί είναι άκτη τη στιγμή. Και τη στιγμή πρέπει να βγεις πιο δυνατός. Τη στιγμή που σε κοροϊδεύει κάποιος, τη στιγμή που σου λαλεί κάποιος, μα να μπογίνε, πρέπει εσύ να είσαι δυνατός. Πρέπει να βρεις τη δύναμη. Και για την έβρεις την δύναμη πρέπει να μείνεις μες στο πρόβλημα. Γι' αυτό δουλέψε το κοινό πολλά πιο παραπάνω παρά να δείχνεις σε βίντεο το hard work που κάνεις κατά την προετοιμασία πριν το πρωτάθλημα. Κοινό εννοείται πρέπει να δουλέψεις σκληρά. Πνευματικά δουλέψε ο εαυτός σας.